Πώς βρέθηκα εδώ στην Ελλάδα. Με κάλεσε το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο για να παρουσιάσω αυτά τα θέματα σε ένα συνέδριο για την παιδεία και την κοινωνία που έγινε πριν από μια εβδομάδα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Εθνικό, και μετά σε σεμινάριο μεταπτυχιακό την Τετάρτη. Έτσι με βρήκαμε την ευκαιρία με την Επωνά να κάνουμε την απόψινή εκδήλωση, αφού είμαι εδώ και επιστρέφω για τους αντίποδες την Τρίτη. Η αιτία για την παρουσίασή μου στο συνέδριο ήταν αυτό εδώ το ανακοινωθέν, το περσινό, από το Υπουργείο Παιδείας, που πλέον γίνεται υποχρεωτική η εκμάθηση από εκπαιδευτικούς και στο μέλλον θα γίνει και για τους μαθητές, η εκμάθηση του ολοκαυτώματος των Εβραίων στον ελλαδικό χώρο, που για μένα είναι πολύ σωστό. Γιατί όμως δεν παίρνουμε την ευκαιρία, δεν αρπάζουμε εμείς την ευκαιρία. Εγώ πρώτα απ' όλα δεν είμαι προσωπικής καταγωγής, είμαι Γιαννιώτης. Γιατί δεν παίρνουμε την ευκαιρία να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, συστηματικά, όπως κάνουμε στην Αυστραλία και όπως προτείνεται εδώ πέρα, να γίνονται μαθήματα για τους εκπαιδευτικούς, πώς μπορούν, όχι ξεχωριστό μάθημα για την γενοκτονία, μέσα στο υπάρχον μάθημα της ιστορίας, των νεοελληνικών, οτιδήποτε μαθήματος, να γίνονται ασκήσεις για τη γενοκτονία. Το δεύτερο επόμενο. Και έχουν ξεκινήσει τα σεμινάρια αυτά. Αυτή είναι μια αφίσα από το σεμινάριο που έγινε στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Και συγκεκριμένα διάλεξαν Παύλος και Ιωάννινα για δύο λόγους. Η κοινότητα εβραϊκή των Ιωαννίνων σχεδόν εξ ολοκλήρου ξεκλειδίστηκε. Επέστρεψαν από το Auschwitz περίπου 40 άτομα, από σχεδόν 2.000. Ενώ από το Βόλο σχεδόν γλίτωσαν όλοι. Πολύ λίγοι δεν γλίτωσαν, γιατί έφυγαν στα βουνά της Μαγνησίας με την αίαν Ελλάς. Τους φυγάρεσαν δηλαδή. Και οι δύο ακραίες περιπτώσεις. Όπως είπα, τα πρώτη, τι είναι η γενοκτονία. Πρώτα απ' όλα η γενοκτονία είναι νεολογισμός. Δεν είναι ελληνική λέξη. Είναι τεχνητή, είναι αντιδάνειο. Την πήραμε από τα αγγλικά. Γένος, το δικό μας, και το σίντε, το λατινικό, το τόνος, σκοτωμός, τη δολοφονία, έτσι. Και το μετέφρασαμε εμείς και είναι η γενοκτονία. Ήταν δημιούργημα ενός ατόμου, του Ραφαήλ Λέμκιν. Αυτός έπλασε τη λέξη. Και για πρώτη φορά εμφανίζεται στα γραφτά το 1943. Πριν μάθει ο κόσμος το τι γινόταν στην Πολωνία και στα άλλα. Γεννήθηκε το 1900 στο Białystok. Σήμερα είναι στη Λευκορωσία, τότε ήταν στην Πολωνία. Κατά τη διάρκεια της ζωής του έμαθε 5 γλώσσες, εκτός από την Yiddish που μίσου στο σπίτι, λιθουανικά, πολωνικά, αγγλικά και γερμανικά. Σπούδασε διάφορα εκεί πέρα και όταν ήταν μόλις 15 χρόνων, που άκουσε πρώτη φορά για την γενοκτονία των Αρμενίων. Πού το άκουσε? 15 χρόνια ήταν στον Białystok, εκεί στη Λευκορωσία. Τι άκουσε αυτός, πώς το άκουσε? Τον τύπο. Ο τύπος, ο διεθνής τύπος της εποχής ήταν γεμάτο. Ο κόσμος ήξερε ακριβώς τι γινόταν. Οι ιεροκήρυκες, οι ιεραπόστολοι των Αμερικανών έστειλαν συνέχεια ανταποκρίσεις στον τύπο. Υπήρχαν δελτία κάθε μέρα. Μιλάω από Αυστραλία που ξέρω καλά, το έχω ψάξει στις εφημερίδες. Δεν υπήρχε ημέρα που να μην γράφει κάτι για τη γενοκτονία των 3 λαών, των 3 γηγενών. Γηγενείς ή γηγενών? Γηγενών λαών της Ανατολίας. Όπως καταλαβαίνετε, τα ελληνικά είναι η δεύτερη μου γλώσσα. Γι' αυτό από συντακτικά λάθη έχει κατατάξει και κανένα λάθη. Εδώ είναι ένα κείμενο, έτσι το διάλεξα επειδή μου αρέσει η φωτογραφία, μου αρέσει η εικόνα, του 1918. Συγγραφέας είναι ο μέχρι τότε πρώην πρέσβης της Αμερικής στην Κωνσταντινούπολη, ο Henry Morgenthau, Εβραϊκής.
καταγωγής και αυτός. Και είναι πολύ σημαντικό. Γιατί πολλοί το παίζουν έξω οι Τούρκοι ότι δεν μπορεί να είναι γενοκτονία, οι δικές μας περιπτώσεις, γιατί δημιουργήθηκε η λέξη μετά από τα γεγονότα που μιλάτε εσείς και έτσι δεν υφίσταται. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό, αυτά που δείτε σε 2 λεπτά. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό που ο Αμερικανό Εβραίος στην περίπτωση γράφει το μεγαλύτερο φρίκι της ιστορίας. Είναι η γενοκτονία των Αρμενίων, των Ελλήνων και των Ασσυρίων. Το γράφω εγώ. Τον Μάρτιο του 18, το γράφει ο ίδιος. Γιατί η Αμερική δεν μπήκε στον πόλεμο το 17. Δηλαδή τα πρώτα 2 χρόνια της γενοκτονίας ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Ήξερα ακριβώς τι γινόταν. Γιατί στο Χαλέπιο, στο Άλεπα, στο Διάρμπαρκερ, στην Τραπεζούντα, παντού υπήρχαν Αμερικανοί πρόξενοι, οι οποίοι έστειλαν ενημερώσεις. Όπως είπα, την Αυστραλία την ξέρω καλύτερα, γι' αυτό θα σας δείξω αυτό εδώ πέρα. Αυτό ήταν μια ανακοίνωση στην εφημερίδα, όπως λέμε, η Καθημερινή, η μεγάλη εφημερίδα των Αθηνών, η μεγάλη εφημερίδα του Σίδνεϊ, Morning Herald, το οποίο ακόμα υπάρχει. Ανακοίνωση για ποιο πράγμα? Για να δημιουργήσουμε επιτροπή, για να μαζέψουμε λεφτά και τρόφιμα και ρουχισμό για τους πρόσφυγες, για αυτούς που επέζησαν τη γενοκτονία. Σίδνεϊ. Δεν μιλάμε για κάποια μεγάλη πόλη. Όλοι τότε η Αυστραλία ήταν 5 εκατομμύρια κόσμος. Όσο είναι η Αθήνα σήμερα, ήταν όλη η Αυστραλία τότε. Όλος ο πληθυσμός. Προχώρα, πάμε στο ψήφισμα. Και η συνάντηση έγινε 12 Δεκεμβρίου, ήταν Τρίτη, το 1918. Αυτές τις 2 λέξεις προσέξτε. Almost exterminated. Δηλαδή, σχεδόν εξοντώθηκαν. Δεν υπήρχε λέξη γενοκτονία ακόμα. Αλλά για μένα το σχεδόν εξοντώθηκαν το ίδιο πράγμα είναι. Και λέει, επειδή σχεδόν εξοντώθηκαν οι Αρμένοι, πρέπει να μαζέψουμε αυτούς που επέζησαν και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Okay. Όταν γίνονται αυτά στο Σίδνεϊ, ο Λέμκιν πλέον είναι φοιτητής στη Γερμανία και μαθαίνει για την εκτέλεση του Ταλάτ στο Βερολίνο από έναν νεαρό Αρμένη που έχει από το Έρζελον, Θεοδοσιούπολη, τον Στοχωμόν Τεχληριάν. Πήγε, τον βρήκε στο Βερολίνο, περπατούσε εκεί με τη γυναίκα του, του είπε Ταλάτ Πασά, Ταλάτ Εφέντη, γυρνάει ο Ταλάτ 2 σφαίρες στο πρόσωπο. Και έμεινε εκεί. Παραδόθηκε, το συνελήφθη, πήγε στο δικαστήριο, πήγε για δίκη. Και μέσα στην γαλαρία, εκεί που είναι το κοινό στις δίκες, ήταν και ο Λέμκιν. Τον ενδιέφερε. Τι τον ενδιέφερε? Όπως λέει εδώ πέρα, γιατί δικάζεται αυτός ο Αρμένης που σκότωσε έναν άνθρωπο και ο Ταλάτ που σκότωσε 1 εκατομμύριο δεν μπορεί να πήγε σε δίκη. Πώς γίνεται αυτό? Και του λέει ο καθηγητής του, πώς να πάρει? Δεν υπάρχει νόμος για το 1 εκατομμύριο, για το 1 άτομο υπάρχει νόμος. Και από τότε του μπήκε ο πειρασμός του Λέμκιν, πρέπει να βρούμε νομοθεσία για το τι θα πει η γενοκτονία, για αυτό το έγκλημα. Εδώ είναι φωτογραφία από το δικαστήριο, στο Βερολίνο το 1921. Από τότε δηλαδή η λέξη γενοκτονία δεν πηγάζει από την εμπειρία των Εβραίων. Πηγάζει από τη δική μας εμπειρία. Οι πρώτες σκέψεις του για αυτό το έγκλημα πηγάζουν από την ιστορική εμπειρία των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων. Λοιπόν, ο Τεχληριάν λέει, έβαλε τον εαυτό του αυτός ο εφαρμοστής, ας το πούμε, της συνείδησης της ανθρωπότητας. Εντάξει. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να υπάρχει δικαιοσύνη, πρέπει να υπάρχει δίκαιο. Πώς θα το κάνεις? Προχώρα. Δεν γίνεται η εθνική κυριαρχία να είναι υπεράνω της ζωής του εκατομμυρίου λαού.
Μιλάμε τώρα το 21, έτσι, 21-22. Και ήδη δεν έχει γίνει η λεγόμενη ανταλλαγή του πληθυσμού για εθνοκάθαρση. Εντάξει. Και ήδη μιλάμε για 1 εκατομμύριο θύματα. Τι είναι η γενοκτονία, λέει. Γράφει για πρώτη φορά το 43-44. Συντονισμένο σχέδιο. Προσέξτε. Συντονισμένο σχέδιο. Με ποιο σκοπό? Την εξόντωση μιας ομάδας επειδή ανήκει σε αυτή την ομάδα. Μιλάει για αριθμούς. Ποιο είναι το κυρίαρχο στοιχείο για το τι εστί γενοκτονία? Ποιος είναι ο σκοπός του θήτη? Αν πεθάνει ένας ή αν πεθάνει 1 εκατομμύριο, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ποιος είναι ο σκοπός του δολοφόνου? Εάν είναι να εξοντώσει όλη την ομάδα, τότε αυτό είναι γενοκτονία. Είτε το καταφέρει είτε το καταφέρει. Αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο. Αυτός εδώ ξεκίνησε με αυτό το έργο, μετά βγήκανε ότι είχε χάσει με στο ολοκαύτωμα 40 μέλη της οικογένειάς του. Από όλο το σόι του, μόνο ο αδερφός του με την οικογένεια του επέζησαν. Και άρχισε να κυνηγάει και μέσω της Αμερικής να κυνηγάει το πράγμα. Να κυνηγάει τι? Να κυνηγάει νομοθεσία. Γιατί ο όρος γενοκτονία δεν είναι ιστορικός, δεν είναι κοινωνικός, είναι νομικός όρος και πρέπει να το τονίζουμε αυτό συνέχεια. Ο όρος γενοκτονία είναι νομικός ορισμός. Είναι δια νόμου. Λέει παραδείγματα υπάρχουν σε όλη την ιστορία. Η εσκεμμένη καταστροφή εθνών, εθνοτικών ομάδων και θρησκευτικών ομάδων. Το 46, προσέξτε, το 46, ποια παραδείγματα δίνει σαν παραδείγματα γενοκτονιών? Των Ελλήνων και των Αρμενίων. Γι' αυτόν οι Αρμένοι ήταν μέσα και για Σύριοι, έτσι, γιατί ήταν Έρμενοι Μίλιετ. Δηλαδή οι χριστιανοί που δεν ήταν Ορθόδοξοι. Στα αγγλικά το λέμε Oriental Orthodox. New York Times και πάλι γράφει ο αρχισυντάκτης, πάροντας παράδειγμα από τον Λέμκιν. Παράδειγμα είναι οι σφαγές των Ελλήνων και των Αρμενίων από τους Τούρκους, που όθησαν διπλωματική δράση, χωρίς όμως ποινικοποίηση. Δεν την πλήρωσε κανένας. Σφάχτηκαν τόσους κόσμους, αλλά δεν την πλήρωσε κανένας. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. 47. Πάλι ο ίδιος ο Λέμκιν μιλάει για την περίπτωση των χριστιανών και θα πούμε στο δεύτερο θα πούμε περισσότερο σε αυτό την εννοιακή και ειδικά των Αρμενίων. Δηλαδή, ο νομικός ορισμός, η νομική λέξη γενοκτονία πηγάζει τη δική μας την εμπειρία. Από εκεί πήρε τα παραδείγματα. Αυτό το βρήκαμε μόλις πριν από 2 μέρες. Ανακοίνωση είναι καταγραφή μιας ομιλίας που έκανε ο ίδιος ο Λέμκιν στο ραδιόφωνο. Και πάλι, Αρμένοι και Έλληνες. Μαζί με άλλα παραδείγματα, είναι τα παραδείγματα, είναι από εδώ βγαίνει η λέξη γενοκτονία, λέει. Αυτά τα παραδείγματα που λέω εγώ, αυτά τα παραδείγματα παίρνω από την ιστορία και έπλασα αυτή τη λέξη, αυτόν τον ορισμό. Τρέχω λίγο. Η βιογραφία του Λέμκιν είναι πάρα πολύ απλή. Είναι ο πρώτος που εξετάζει αυτό το φαινόμενο, όχι από την άποψη ιστορικού, ούτε λαογράφου, ούτε κοινωνιολόγου, από την άποψη του νομικού. Γιατί είχε σπουδάσει και όταν τελείωσε τις σπουδές του έγινε, πρόσεχε, εισαγγελέας. Έγινε εισαγγελέας στη Βαρσοβία. Δηλαδή ήταν νομικός. Και από την γειτονιά προχώρησε. Τι λέει η ίδια η σύμβαση? Γράφει το Δεκέμβριο του 1948, γιατί τότε είναι που ψηφίστηκε από τα Ηνωμένα Έθνη. Δεκέμβριο του 1948. Δηλαδή, Δεκέμβριο του 1948
η γενοκτονία περνάει στο διεθνές δίκαιο. Πρέπει να το βάλουμε βαθιά στο νου μας αυτό. Η λέξη γενοκτονία, ο ορισμός γενοκτονία, περνάει στο διεθνές δίκαιο. Προσέξτε, τι είναι η γενοκτονία? Οποιαδήποτε έννοια, οποιαδήποτε από τις παρακάτω πράξεις που έχει στόχο την καταστροφή μιας ομάδας. Δεν μιλάει για αριθμούς, δεν μιλάει για τίποτα άλλο. Ποιος είναι ο στόχος? Και το ότι οποιαδήποτε από τις 5 πράξεις, μία πράξη να γίνει με αυτό το στόχο, αυτό είναι η γενοκτονία. Πράξη πρώτη, δολοφονία. Εντάξει, αυτό το συμφωνούμε όλοι, δεν είναι πρόβλημα. Πράξη 2. Να προκαλέσει σοβαρή βλάβη, σωματική και νοητική στο θύμα. Εάν ο στόχος είναι η καταστροφή της ομάδας του, αυτό είναι η γενοκτονία. 3. Ο εκτοπισμός. Δηλαδή να φέρει το θύμα σε συνθήκες που δεν μπορεί να βιώσει. Τα μελέτα μπλου. Οι λευκές πορείες θανάτου. Αυτά ακριβώς είχε στο νου του όταν τα έγραψε αυτά εδώ, αυτές τις λέξεις. 4. Η πρόληψη σύλληψης. Δηλαδή, να μην γίνεται αναπαραγωγή της ομάδας, να μην γεννιούνται παιδιά. Και αυτό είναι η γενοκτονία. Εάν ο στόχος σου είναι να εξαφανίσει μια ομάδα. Και όπως είπα, το τελευταίο είναι πάντα με ενδιαφέρει ακόμα. Η βίαιη μεταφορά παιδιών από τη μία ομάδα στην μια άλλη ομάδα. Δηλαδή το παιδομάζωμα, το δικό μας. Δεν ξέρω πώς θα το διαβάζετε εδώ στην πρώτη σειρά, μόνο θα το διαβάζετε. Μιλάει για 1 εκατομμύριο παιδιά γεννίτσαρους. Αυτό είναι με το χέρι του Λέμπκεν. Δηλαδή το 5, το άρθρο 5, και εδώ θα σταματήσουμε για να κάνω και κάποια συζήτηση, πάλι πηγάζει τη δική μας εμπειρία. Όχι μόνο της γενοκτονίας 14-24, αλλά αυτό το πάει μέχρι το 14ο αιώνα. Γιατί από ό,τι έμαθα μόλις εχθές, που έψαχνα στα αρχεία του, ο Λέμπκεν είχε διαβάσει την ιστορία του ελληνικού έθνους του Παπαρηγόπουλου. Πώς το ξέρω ότι το διάβασε? Γιατί γράφει κάτω Παπαρηγόπουλος, αυτός είναι ο τίτλος, και κρατάει σημειώσεις από κάτω. Με δικό του χέρι. Όπως είπα, θα το κάνουμε 2 ενότητες, έτσι για να μην σας πάρει και ο ίδιος ώρας. Και να κάνω και διάλογο και κουβέντα. Γι' αυτό θα σταματήσω εδώ. Κάποια ερώτηση, ας το πούμε, για τώρα. Κάνα 10 ερωτήσεις και μετά προχωράμε με τη δεύτερη ενότητα. Τόσο και αν δεν υπάρχει ερώτηση. Στο σημείο 5 για το τι είναι η γενοκτονία είναι η βία μεταφορά παιδιών από τη μία ομάδα στην άλλη. Και παράδειγμα δίνει το παιδομάζωμα επί τουρκοκρατίας. Και μάλιστα, όπως λέει, biological genocide, η βιολογική γενοκτονία εστί όταν διασπάς τις οικογένειες. Δηλαδή από εδώ πάνε οι γονείς και από εκεί πάει το παιδί. Aftermath, δηλαδή χάνεται ο πληθυσμός, χάνεται ο πολιτισμός, cultural losses, και γίνονται εξισλαμισμοί, αλλαξοπιστίες. Αυτό είναι η γενοκτονία, λέει ο Λέμπκεν, επειδή ο στόχος των Σουλτάνων ήταν όχι μόνο η μείωση του χριστιανικού πληθυσμού, αλλά με το πάροδο του χρόνου η εξόντωση του χριστιανικού πληθυσμού. Το οποίο ολοκληρώθηκε στην ουσία το 23-24 με την εθνοκάθαρση, τη λεγόμενη ανταλλαγή του πληθυσμού. Και έμειναν μόνο μουσουλμάνοι, επιφανειακά τουλάχιστον, έμειναν μόνο μουσουλμάνοι στην Ανατολία. Ξεκινάει αυτός, ο Λέμπκεν, όπως είπα, τον 14ο αιώνα. Και λέει αυτό είναι η γενοκτονία. Και δίνει συγκεκριμένα παραδείγματα. Υπάρχουν σελίδες ολόκληρες
Δεν θα τα δείξω, εννοείται, αλλά υπάρχουν σελίδες ολόκληρες σημειώσεις του. Από την εποχή του Μουράτ, του Μεχμέ, του Σελίμ, μέχρι τις μέρες μας. Okay. Τα παιδιά. Όπως είπα, ξεκίνησε με το Ντευσιρμέ, το παιδομάζωμα. Τα παιδιά είναι με το κόκκινο, τα έχουν συλλέξει από τα διάφορα χωριά. Υπήρχε, όπως ξέρουμε, νομίζω το κάνετε ακόμα στην μάθηση της ιστορίας, το κάνετε. Ναι, όχι, μικρή. Έχουν αλλάξει όλα. Όχι. Κάθε 3 με 5 χρόνια συμπεριληπτικά, κάθε 3 με 5 χρόνια ερχόταν ο Περιφερειάρχης από τα χωριά και μάζευε έναν αριθμό παιδιά, συνήθως τα πιο γερά αγόρια και τα πιο όμορφα κορίτσια, είτε για τα χαρέμια, είτε για το στρατό, είτε για την αυλή του Σουλτάν ή του διάφορου αρχηγού, του διάφορου μπέι. Okay. Το 1329, λέει, ξεκινάει από τα Αρφανά Χριστιανόπουλα. Το 1329 μιλάμε τώρα για μια εποχή που γινόταν η κατάκτηση του ελληνικού κόσμου. Εντάξει, η αυτοκρατορία του Κονινού δεν είχε πέσει ακόμα, η Κωνσταντινούπολη δεν είχε πέσει ακόμα. Θεσσαλονίκη, Γιάννα δεν είχαν πέσει αυτά ακόμα. Και ξεκινάει από την περιοχή της Καπαδοκίας και άλλα μέρη της Ανατολίας. Και λέει, ήταν συστηματική διαπαιδαγώγηση, education, εκπαίδευση, παιδεία των παιδιών για να γίνουν γεννήτσαροι, Γιάννησερ. Το γεννήτσερ είναι τουρκικές, 2 τουρκικές λέξεις, έτσι. Γεννήτσερ. Νέοι στρατιώτες. 1362 η διαταγή του Μουράτ του Πρώτου. Το 1/5, δηλαδή το παιδομάζωμα, δεν ήταν μόνο για πληθυσμιακό ρόλο, ήταν φόρος τιμής, ήταν φόρος υποταγής στο Σουλτάν. Εκτός από χρήματα, το 1/5 της αμοιβής των χρημάτων που έπρεπε να πληρώσεις, γράφει, σημειώνει ο Λέμκιν, στους μετακτητές, το 1/5 ήταν, όπως γράφει, τα παιδιά. Όπως γράφει ο ίδιος, φόρος αίματος. Ήταν φόρος αίματος αυτό το παιδομάζωμα. Ήταν καταστροφή, ήταν γι' αυτόν από τα πρώτα παραδείγματα στην ιστορία γενοκτονίας. Okay. Αυτή ήταν η γεννήτσαρη. Η μία σε ζωγραφιά τότε της εποχής και η άλλη μια φωτογραφία του 20ου αιώνα. Φυσικά οι γεννήτσαροι είχαν πάψει να υπάρχουν τότε, σαν επίσημο μονάδα του στρατού. Γνωρίζει κανένας ποιος είναι στη φωτογραφία? Ο Μουστάφα Κεμάλ, ποτέ δεν τον λέω Ατατούρκ. Μουστάφα Κεμάλ είναι το όνομά του. Η υπηρώτησα μάνα του τον έφτασε, τον βάφησε Μουστάφα. Και ο Αλβανός πατέρας του τον έδωσε στο παρατσούκι Κεμάλ. Γιατί φυσικά οι Τούρκοι τότε δεν είχαν επίθετα, είχαν μόνο όνομα. Το ξέρετε όλοι εσύ ότι δεν ήταν Τούρκος ο Κεμάλ, έτσι? Ο Κεμάλ, ο πατέρας του Τούρκου, ήταν Αλβανός. Ένας της φορολογικής υπηρεσίας. Ένας κύριο. Γραφιάς. Η μάνα του ήταν από οικογένεια που είχε εξοπλιστής. Ήταν υπηρώτησα. Από τα χωριά της Αργυρούπολης, όχι Αργυρούπολης, του Αργυροκάστρου, Κοριτσάς, Δωρόπουλος και από εκεί του Βορείου Ιππήρου. Ήξερε καλύτερα ελληνικά από τουρκικά. Και το ξέρουμε αυτό από τους εχμάλωτους πολέμους της Μικράς Ασίας, της εκστρατείας. Τους έστεινε ο Κεμάλ στη μάνα του, ειδικά τους υπηρώτες, για να συζητήσουν για τα χωριά. Πώς είναι το χωριό. Και συζητούσαν ατέσσερα σε ελληνικά. Είχε γίνει τυφλή μέχρι τότε. Μιλάμε, τότε θα ήταν 80 χρόνια γυναίκα. Αλλά ο Κεμάλ δεν ήταν Τούρκος. Παρακάτω. Ήταν συστηματικότατο το παιδομάζωμα, τελείωσε με την Οθωμανική Αυτοκρατορία γύρω στο 1850. Έπαψε σαν θεσμός. Όταν έγινε η γενοκτονία όμως, το ξαναρχίσανε.
και μάζαναν τα ορφανά, ειδικά τα ορφανά Ερμηνόπουλα στη Συρία, και τάσταναν σε ειδικές σχολές, τους δίνανε ισλαμικά ονόματα, τους έπαβαν διαβία να μιλάνε αρμενικά, και όταν μιλούσαν τουρκικά παίρνουν ψωμί, και όταν μιλούσαν αρμενικά τους παίρνουν το ψωμί, ξύλο, για να εκτουρκοποιηθούν. Δεν ξέρω πώς γνωρίζετε το όνομα Χαλιζέ. Θεωρείται η μητέρα του φεμινισμού στην Τουρκία. Και είναι αυτή εκεί πέρα που το φέρει έτσι. Ήταν η διευθύντρια ενός από αυτές τις σχολές. Αυτή είναι στη Βηρητό, αυτό είναι το περίφημο Άιντουρα. Είναι στα βόρεια προάστια της Βηρητού. Υπάρχει αυτό το σχολείο ακόμα. Δεν είναι πλέον γενιτσάρων εννοείται. Σήμερα έχει εκκλησία εκεί πέρα. Έχει μνημείο για τα περίπου 300 παιδιά που πέθαναν εκεί πέρα, κυρίως από πείνα και από κακουχίες. Εδώ ο Κεμάλ επισκέπτεται άλλη τέτοια σχολή γενιτσάρων στη Δαμασκό. Και έχω πάρει συνέντευξη από έναν πόντιο, από το Ακτάρ Παντέν, που μετανάστευσε στην Αυστραλία, τον οποίο τον είχαν αυτόν μαζί με 149 άλλα παιδιά, ποντιόπουλα, στο Ζόμπουλνταχ, σε τέτοια σχολή. Και ένας Έλληνας στρατιώτης από τον πόλεμο την Εκκλησιαστική Εκστρατεία, ο οποίος φαινομενικά είχε αποσπαστεί και είχε γίνει μουσουλμάνος, προόδωσε το σχολείο στο Ερυθρό Σταυρό και ο Ερυθρός Σταυρός τους φυγάδεψε στην Ελλάδα και έμειναν χριστιανοί. Αυτά τα 150 παιδιά. Εδώ είναι ο Κεμάλ μπροστά στη σχολή Άιντουρα και εδώ ένας, εγώ δεν το έχω γνωρίσει τον άνθρωπο, αλλά το ξέρω μέσω του διαδικτύου, ο Μισάρ Καλεσιάν, ο οποίος είναι στη Βηρητό, στο ίδιο σημείο. Το σχολείο υπάρχει ακόμα στη Βηρητό. Όπως είπαμε, ήταν συστηματικό, ήταν σχολείο κανονικό. Αλλά είχε σκοπό την αλλαγή των παιδιών, δηλαδή τη βία μεταφορά από τη μία ομάδα στην άλλη, δηλαδή η γενοκτονία. Χωρίς να πεθάνουν τα παιδιά όμως. Σκοπός δεν είναι να πεθάνουν τα παιδιά, σκοπός είναι να εξοντωθεί το αρμενικό έθνος, το ελληνικό έθνος. Φυσικές και οι φωτογραφίες είναι των Τούρκων, εκτός από αυτή εδώ. Αυτή στα κάτω δεξιά είναι των Άγγλων που απελευθέρωσαν από τους Τούρκους την Βηρητό και τη Δαμασκό το 1918 και έτσι τα παιδιά σώθηκαν. Δηλαδή δεν πέρασε αρκετός χρόνος για να γίνουν πλήρεις Τούρκοι. Στη γωνία με το πράσινο είναι η τάφη αυτών που δεν έζησαν. Αν ξέρετε καλά τα αγγλικά, έχει γράψει αυτό το κείμενο, το έχει γράψει ο Ρόμπερτ Φίσκ, ο οποίος είναι πάρα πολύ γνωστός για αυτούς που μελετούν τη Μέση Ανατολή και είναι φανατικός οπαδός το πρέπει να αναγνωριστούν οι γενοκτονίες. Τα παιδιά που έζησαν αρκετά ήρθαν στην Ελλάδα. Και αυτό είναι που πρέπει να θυμόμαστε. Η Ελλάδα πάντα ήταν χώρο προσέλευσης μετανάστευσης, λόγω της γεωγραφικής μας θέσης. Θέλουμε ή δεν θέλουμε. Πάντα έρχονταν εδώ οι μετανάστες. Σημαντικότερο είναι ότι την εποχή που είχαμε τόσους δικούς μας ανθρώπους να σώσουμε, βρήκαμε χώρο, βρήκαμε στέγη για άλλους μη Έλληνες. Κυρίως Αρμένιους, μερικούς Ασσύριους, ακόμα και αντικεμαλιστές μουσουλμάνους. Είχα την τιμή την Δευτέρα το βράδυ εδώ στην Αθήνα, να φάω, δεν ξέρω πώς ξέρετε, τον Ταξίν Πασά. Ο Ταξίν Πασά είναι αυτός που παρέδωσε τα Γιάννηνα στον Κωνσταντίνο. Το 1913. Ο εγγονός του ζει ακόμα στην Ελλάδα. Είναι κάποιες ηλικίας τώρα, ο εγγονός του πλησιάζει τα 80. Ο παππούς του Ταξίν πήγε στην Τουρκία μετά την αλλαγή, τα τσούβησε στον Κεμάλ και ξαναγύρισε. Ήρθε η Ελλάδα πάλι. Και τα παιδιά του εδώ γεννήθηκαν και τα εγγόνια του και τα τρεις έγγωνα του πλέον. Όποιος, όλοι πρέπει να ξέρετε για το περιοδικό National Geographic, έτσι. Ναι. Ξέρετε για αυτή την έκδοση, Δεκέμβριο του 2025.
Έχει άρθρο 52 σελίδες, όχι 52, είναι 32 σελίδες, με 52 φωτογραφίες από την ανταλλαγή. Και ειδικά το τι γράφει από κάτω στις φωτογραφίες έχει παρουσιάσει μεγάλο ενδιαφέρον. Εδώ είναι στη Θεσσαλονίκη ένα σχολείο, το 1923-24, δηλαδή από την πρώτη στιγμή που ήρθαν οι πρόσφυγες, μέλημά τους ήταν η παιδεία. Πώς θα αποκατασταθούν. Η νέα γενιά πώς θα ξαναβρει τα πόδια της. Και γράφει από κάτω ότι αυτοί μιλούν μια άλλη ελληνική, Anatolian Greek, όπως το γράφει, τα ποντιακά δηλαδή, τα καραμαλίδικα, καπαδοκικά. Και πρέπει το πρώτο μέλημά τους είναι πώς να μάθουν ελληνικά. Δηλαδή τα ελληνικά των Αθηνών. Είναι, σαν εκπαιδευτικός, μια πολύ ενδιαφέρουσα φράση. Το Δρυγούκι ποιος ξέρει που είναι. Πίσω από τον νέο κόσμο. Πίσω από το Ιντερνετ, το ξενοδοχείο. Αυτή η φωτογραφία είναι από εκεί. Η Esther Hall Lovejoy ήταν μία από αυτές τις Αμερικανίδες που ήρθαν εδώ πέρα επειδή υπήρχε ανάγκη. Ήταν γιατρός. Και είχαμε μεγάλη ανάγκη. Το ξέρετε, να σας το πω εγώ, το ξέρω από τροπούδες σας. Το τι αρρώστιες υπήρχαν τότε, τι πείνα είχε. Και ήθελε να κάνει ό,τι μπορούσε και εδώ που βοηθούσε, μας έχει αφήσει απίστευτα καταπληκτικές φωτογραφίες. Όπως αυτήν εδώ. Ίδρυσαν σχολή νοσοκομικής στην Κοκκινιά. Δεν πιστεύω να είναι μακριά από εδώ η Κοκκινιά. Εδώ δεν πάει. Ποια? Εδώ κάτω. Η Νικιά είναι. Δεν το ξέρω. Είδες που μαθαίνω κι εγώ. Όλες αυτές οι νοσοκόμες είναι πρόσφυγες. Πόντιες, κυρίως πόντιες, εδώ πέρα θα είναι μάλλον σχεδόν θα είναι πόντιες. Που εκπαιδεύτηκαν από τις Αμερικανίδες και τους Αμερικανούς που ήρθαν εδώ πέρα. Τότε με τον Ερυθρό Σταυρό και με άλλες σχολές, το IWH που γράφει είναι American Women's Hospitals. Γι' αυτό είναι όλες νοσοκόμες, γιατί όλο το κίνημα, όλη η οργάνωση ήταν από γυναίκες για γυναίκες. Το Near East Relief, το οποίο υπάρχει ακόμα, έχει έδρα τη Νέα Υόρκη. Σιρακούσες της Νέας Υόρκης. Τι σας λέει το όνομα Near East? Come on. Μπάσκετ. Το Near East τι λέει? Near East. Εκεί στην Ανατολή, σε μετάφραση είναι, αλλά τι σας λέει? Ρε παιδιά, το μπάσκετ δεν καταπληκτεί κανένας. Η ομάδα Near East. Τι λέει το σήμερα? Η ομάδα Near East. Το μπάσκετ. Η ομάδα Near East. Γι' αυτό έχει το αστέρι η Near East η ομάδα. Είναι το σύμβολο του Ιδρύματος του Near East. Το οποίο υπάρχει ακόμα. Αυτό είναι το κτίριο όπως είναι σήμερα στην Κεσαριανή. Η Κεσαριανή ήταν η έδρα αυτής της οργάνωσης, Near East Relief. Όλες οι επιτροπές που σας έλεγα πρωτού σε όλη την Ασία, σε όλο τον κόσμο, ήταν επιτροπές αυτής της οργάνωσης. Όλα αυτά τα λεφτά που ερχόταν, ρουχισμός, τρόφιμα, διαμέσου του Near East έφταναν εδώ πέρα. Εδώ Θεσσαλονίκη, Κομοτηνή, Θράκη, όπου θέλεις. Εδώ είναι η Ατάλια ή η Μερσίνη, δεν θυμάμαι ποιο από τα δύο. Στα νότια παράλια, απέναντι από Κύπρο. Και όπως γράφει από κάτω, είναι ορφανά, Ελληνόπουλα και Ελληνόπουλα, που περιμένουν μεταφορά στην Ελλάδα. Αυτά είναι που σώθηκαν. Για τους ξέρω, παίρνουν και σκλαβοπάζαρα, έτσι. Υπήρχαν δηλαδή πάρα πολλά παιδιά που δεν σώθηκαν, που έμειναν εκεί. Εμείς στην Αυστραλία δεν λέμε ότι έγινε η γενοκτονία. Εμείς το λέμε ανάποδα. Κύριε Τούρκε, κύριε Πρέσβη, αφού δεν έγινε η γενοκτονία, γιατί είναι ωραία. Γιατί? Εξηγήστε μου. Αφού δεν έγινε η γενοκτονία από την τουρκική κυβέρνηση τότε, γιατί έχουμε τόσα όρφανα? Δεν έχω ορατό να σας δείξω, αλλά υπάρχει κάτι φοβερές φωτογραφίες από μια πόλη που λέγεται Αλεξανδρούπολη, το Κίμρι, σήμερα στην Αρμενία. 30.000 ορφανά. Όλη η πόλη ήταν ορφανοτροφείο. Πώς έμειναν όλοι αυτοί οι ορφανά, όλα αυτά τα παιδιά ορφανά, αφού δεν ήταν στημένο σχέδιο? Εξηγήστε. Παιδιά από το εσωτερικό της μάλλον της Καπαδοκίας ή του Νότιου Πόντου,
που πηγαίνουν στο μαραθώνα για μπάνιο για πρώτη φορά. Είναι από τα παιδιά που είδες την βρούμε φωτογραφία, μερικά παιδιά είναι αυτά. Και για πρώτη φορά βλέπουν τι θα πει η θάλασσα. Και κάνουν πιτσιλά μέσα στο νερό. Καταβλητισμός η σύρα. Σύρος. Σκηνές. Αφού δεν ήταν γενοτομία, αφού δεν ήταν οργανωμένο σχέδιο, πώς έμειναν αυτοί οι άστιγοι? Και κυρίως όταν βλέπουμε τις περισσότερες φωτογραφίες, ειδικά στο National Geographic παρατηρείται, πού είναι οι άντρες? Γυναικόπαιδα βλέπεις συνέχεια. Πού και πού θα δεις καμιά γέρικη φάτσα. Πού είναι οι άντρες? Αφού δεν ήταν γενοτομία, δεν ήταν οργανωμένο σχέδιο σαν το σας. Ελάτε, πείτε μου ποιο κτίριο είναι. Ελάτε, εξετάστε το. Είναι το Ζάπλινγκ. Ο Αρχιεπίσκοπος του Χρυσόστομος, νομίζω να το τότε, έτσι. Ναι, Χρυσόστομος του 24. Ο Χρυσόστομος ήταν. Όχι το 24. Ο Χρυσόστομος ήταν. Δεν θυμάμαι. Ο Αρχιεπίσκοπος και μαζί του είναι ο Βενιζέλος. Σε ποια εκδήλωση? Της Near East Relief. Για ποια παιδιά? Οκτώβριος του 22. Όλα αυτά είναι ορφανά. Όλα αυτά είναι ορφανά. Αυτά τα ήξερε ο Λέμκιν. Όλα αυτά που σας λέω τώρα για επί τουρκοκρατίας, για τους γεννήθερους του 22, της γενοτομίας τότε, όλα τα ήξερε. Τα έχουν σε σημειώσει του, τα ήξερε. Και γι' αυτό λέει ότι αυτή η βία μεταφορά, αυτό εστί γενοτομία. Πού πήγαν τα παιδιά να παίξουν? Στο πεδίο του Ολυμπίου Διός. Στον άλλο. Είχε αυτός από πίσω. Κάποιοι αρκετοί από τους Αρμένιους που ήρθαν έφυγαν όταν έγινε κάποια σταθεροποίηση, μετανάστευσαν στην Σοβιετική Αρμενία. Περισσότερο το μετάνιωσαν, έτσι. Και το ωραίο είναι ότι αρκετά από τα εγγόνια τους που φύγανε έρθαν τη δεκαετία του 90 εδώ. Τα παιδιά. Και αυτό θα προσιάσω σε ένα συνέδριο στο Salzburg της Αυστρίας τώρα τον Ιούλιο. Ο ρόλος των παιδιών. Τα παιδιά βάζουν εικόνες παιδιών για να πούν στους ανθρώπους δώστε λεφτά. Έχουμε ανάγκη. Και προσέξτε, Αρμενία, Ελλάδα, Συρία, Περσία, πακέτο. Όλα πάντα ήταν πακέτο της Near East Relief. Πάντα το παρουσίαζε σε πακέτο. Όλα τα θύματα το ίδιο. Δεν υπήρχε διαφορά. Δεν ξεχωρίζανε. Αγοράστε ομόλογα, δηλαδή δανείστε μας χρήματα για να σώσουμε τα παιδιά. Αμένει Near Relief. Που αργότερα έγινε Amen Relief και αργότερα έγινε Near East Relief. Cleveland Dodge ήταν ο ταμείας τότε. Και υπάρχουν δεκάδες τέτοιες αφήσεις. Αυτό είναι ολόκληρη παρουσίαση μόνο του. Ολόκληρη έκθεση μόνο του. Τα παιδιά πάντα είναι. Δεν θέλω παιχνίδια, θέλω ψωμί και θέλω μια ευκαιρία. Θέλουμε 30 εκατομμύρια δολάρια. Ξέρετε τι τα θέψανε. Παγκοσμίως εννοείται, έτσι, εγώ εκεί. Perish. Θοδωρή. Christian refugees. 1 εκατομμύριο. Έχουμε 115.000 ορφανά, τα οποία τα φυλάμε. Ο Βίκο ήταν ο γραμματέας τότε της Near East Relief, ένας Αμερικανός. Αυτό είναι για μένα ένα από τα πιο καταπληκτικά. 1,5 εκατομμύριο Αρμένοι και Έλληνες χριστιανοί πρόσφυγες, άστεγοι, άποροι, πεινασμένοι, λέει η διαφήμιση. Αυτή η διαφήμιση ήταν σε εφημερίδα της Μελβούρνης το
Το 1923, το Δεκέμβριο. Η εφημερίδα αυτή δεν υπάρχει πια, αλλά ήταν στο μέγεθος της καθημερινής. Μεγάλη, δεν είναι η μικρή σελίδα που ανοίγει έτσι, είναι μεγάλη. Και αυτή είναι μόνο το 1/3 της διαφήμισης. Ήταν ολόκληρη η σελίδα. Η στήλη της σελίδας. Βελγική στέγη. Save the Children Fund, το οποίο ακόμα υπάρχει, ιδρύθηκε και αυτό στην Αμερική, με σκοπό τη διάσωση των ορφανών. Μήπως κανένας δεν θα γνωρίζει πού είναι αυτή η βελγική στέγη, αυτό το κτίριο. Κοκκινιά. Αυτές οι φωτογραφίες, η προηγούμενη και αυτή εδώ ήταν εδώ, Κοκκινιά το 23. Και τις παρουσίαζε, τις διαφήμιζαν στην Αυστραλία, δώστε ό,τι μπορείτε. Το 22 μόνο σας λέω, η Αυστραλία έστειλε 100.000 αμερικάνικα δολάρια βοήθεια. 100.000 το 22 δολάρια, έτσι. Το αντίστοιχο σήμερα είναι 1 εκατομμύριο αμερικάνικα δολάρια σε ένα χρόνο. 5 εκατομμύρια κόσμος ήταν. Στέλνω γεμάτο από ζηταρικά. Και αυτό είναι το κάτω διαφημίσεις. Save the Children Fund. Θα συνεχίσουμε μέχρι να τελειώσει η δουλειά, να τελειώσει το έργο. Αυτή είναι η Αδελαΐδα. Βλέπετε, Athens, η φωτογραφία είναι εδώ Αθήνας. Δημιουργήθηκε αυτό στην Αδελαΐδα. Η Αδελαΐδα τότε θα ήταν 20-25.000 κόσμος και είχε επιτροπή. Θυμηθείτε τα Αμενόπουλα προσφυγόπουλα και τα Ελληνόπουλα προσφυγόπουλα στα χριστουγεννιάτικα δώρα σας. Δηλαδή, βάλτε κάτι και γι' αυτά. Πριν και το μετά, στο περσινό, αυτό το ίδιο παιδί που μας λένε εκεί, στο Σεντούπολη, μετά στην Αθήνα. Και στη Θεσσαλονίκη. Και τους λέει ιστορίες, τι περνούσαν τότε τα παιδιά. Και για επί προσφυγιάς και επί γενοκτονίας και μετέπειτα. Από τις πιο καταπληκτικές, από τα πιο απίστευτα ντοκουμέντα είναι αυτή η ταινία. Το 1919 γύρισαν ταινία με θέμα τη γενοκτονία. Πρωταγωνίστρια αυτή η κοπέλα. Ήταν το βιογραφικό της. Μας έλεγε για το τι πέρασε η ίδια. Όσοι ξέρετε από YouTube, αν το πατήσετε British Armenia, θα το βρείτε. Δεν είναι ολόκληρο, σε κομμάτια είναι μόνο έχουν σωθεί, γυρνάμε το 1919. Ψάξτε και δείτε το. Αλλά πάλι έχει θέμα, το άλλο τίτλος της είναι Auction Assault, δηλαδή πληστηριασμός ψυχών. Γιατί την πούλησαν, σαν σκλάβο. Όταν ήταν 10 νομίζω χρόνια, 10 ή 12. Και ξέφυγε και γλύφτωσε και πήγε στο σπίτι και πήγε μετά στην Αμερική. Και στην Ιατρολιανό. Μία σκηνή είναι αυτή της ταινίας που περιγράφει αυτή την ιστορία της. Δηλαδή έτσι είδε τα πράγματα. Τέτοια πράγματα είδε. Όπως είπε και ο κύριος από πίσω, η γενοκτονία είχε άλοθη, είχε δικαιολογία την θρησκεία. Αυτό είναι το διαχωριστικό σημείο. Αυτή την ταινία την δείξαμε στο Σίδνεϊ και στη Μελβούρνη. Αυτή είναι η διαφήμιση από την εφημερίδα της Μελβούρνης και τα έσοδα από την ταινία, από την προβολή της ταινίας πήγαν στο ταμείο για τα παιδιά εδώ στην Ελλάδα, κυρίως στην Ελλάδα και στην Συρία. Συνέχεια υπήρχαν ανταποκρίσεις από τους Αυστραλούς, τους Αμερικανούς, τους άλλους που ήταν εδώ στην Ελλάδα, μέσα στα προσφυγοστρατοπέδα, στους προσφυγικούς καταβλισμούς. Στείλτε βοήθεια γιατί χρειαζόμαστε. Το 25 ακόμα μιλάει για very desperate, μεγάλη απελπισία. Ο Σέμς ήταν από τη Νέα Ζηλανδία και ήταν ο αρμοστής στη Θεσσαλονίκη και λέει έχουμε 80.000 χήρες και ορφανά. Ερώτηση. Πώς έγιναν οι χήρες και ορφανά. Αφού δεν υπήρχε
σχέδιο εξόντωσης του ανδρικού πληθυσμού, πώς έμειναν χήρες, πώς έμειναν ορφάνα. Τους δίνουν μία δραχμή την ημέρα και όπως κοιτούσαμε πρωτού, μία δραχμή την ημέρα έδινε το Ταμείο το Ταμείο της Ελληνικής Κυβέρνησης. Ένα κομμάτι σαπούνι είχε 14 δραχμές τότε. Τι να κάνεις με μία δραχμή την ημέρα. Ο ύπατος αρμοστής στην Θράκη, στη Δυτική Θράκη και στην Ανατολική Μακεδονία ήταν ένας Αυστραλός, ο οποίος τράβηξε περίπου 100, μας έχει αφήσει περίπου 100 φωτογραφίες. Μέσα στο έργο του ήταν και η είδηση χωριών. Ένα από τα χωριά φέρει το όνομά του. Έχει μπροστά κανείς το χωριό Θρυλόριο της Κομοτηνής. Φέρει το όνομά του. Είναι αμυγός ποντιακό. Καρσλίδες και Γρασοντέι. Κάθε χρόνο γίνεται προς τιμή της Αγίας Μαρίνας, τον Ιούλιο. Κάνει ο σύλλογος εκεί. Είναι προς τιμή του γιατί αυτός ίδρυσε αυτό και άλλα περίπου 12 χωριά γύρω από τον Κομοτηνή και την Ξάνθη, αμυγός ποντιακά. Γι' αυτό, αν πάτε στο Θρυλόριο, θα δείτε ότι αυτό δεν είναι ελληνικό χωριό. Έχει κάθετους δρόμους, έχει σχέδιο πόλης, έχει. Δεν είναι όπου θέλει να φέρει ένα τσάτι, χτίζει όπου γουστάρει. Όπως είναι το δικό μου το χωριό, για παράδειγμα. Ο αρχιτέκτης, για να κλείσω, ο δεσιμότατος Creswell ήταν της Αγγλικανικής Εκκλησίας τότε. Αυτή η φωτογραφία είναι στη Βηρητό. Σε ένα ορφανοτροφείο στη Βηρητό, το οποίο έχουν εκδοτών αποκλειστικά από την Αυστραλία. Για 10 χρόνια. Έδιναν λεφτά, ρουχισμό, τα πάντα. Η γραμματέας του όλου προγράμματος ήταν μια Εβραία από το Σίδνεϊ, η Dora Cowan. Ναι, τώρα το είδα. 90 χρόνια σαν σήμερα δημοσιεύτηκαν αυτές τις φωτογραφίες. Αυτή είναι πάλι στο αυτό το ορφανοτροφείο στη Βηρητό και αυτή είναι πάλι Αυστραλέζα. Φανταστείτε τώρα να πάει από Αυστραλία να πάνε στην άλλη του κόσμου επειδή υπήρχε τέτοια ανάγκη. Φαντάζομαι τι ανάγκη υπήρχε. Αυτό το μεσημεριανό συσίτιο, το μεσημεριανό φαγητό. Όταν άνοιξε το ορφανοτροφείο είχε 1200 ορφανά. Και έκλεισε το ορφανοτροφείο επειδή μεγάλωσαν. Έγιναν όλοι ανήλικα και φύγανε. Πήγαν τον δρόμο, κάποιοι ήρθαν στην Αυστραλία, κάποιοι μείναν εκεί, κάποιοι πήγαν αλλού. Το σημείο τώρα της Βηρητό, Αντίλιας, προφήτης Ηλίας. Είναι βόρειο προάστιο της Βηρητού. Το που να πω τώρα είναι αυτό το μέρος του ορφανοτροφείου. Είναι ο καθεδρικό, είναι το. Πώς το πω στα ελληνικά. Καθολικός, οι Αρμένοι θα καταλάβουν, the Catholicos of Kilikia. Είναι στο ίδιο σημείο. Το ίδιο κτίριο. Ο Πατριάρχης Κιλικίας για την Αρμενική Εκκλησία έχει μετά, όταν έκλεισε το ορφανοτροφείο, η περιθώψη, η Nero East Relief, παρέδωσε στην Αρμενική Εκκλησία το χώρο αυτό. Και στο κτίριο δεν υπάρχει πια, αλλά υπάρχει μνήμη, υπάρχει καθεδρικός ναός, υπάρχει σχολείο. Δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά εδώ έχουμε με σημείωμα του Λέγκιν, οι Ασσύριοι ήταν θύματα γενοκτονίας. Από την κυβέρνηση του Ιράκ. Επειδή ήταν Ασσύριοι. Και εξηγεί γιατί. Σχεδόν. Το 1949 ο Λέγκιν ήρθε στην Αθήνα και παρουσίασε μια ομιλία για το όρο της γενοκτονίας, δηλαδή γενοκτονία. Και εδώ στην Αθήνα μιλούσε για το πεδομάζωμα της τροχοκρατίας. Σαν παράδειγμα γενοκτονίας. Αυτό και εδώ νομίζω θα κλείσω, νομίζω δεν έχω άλλο. Ή έχω έτσι. Αυτό είναι που, εάν φύγετε από εδώ μόνο με ένα πράγμα, είναι αυτό. Ο νομικός ορισμός της γενοκτονίας πηγάζει από την εμπειρία των Ποντίων, από την εμπειρία των Αρμενίων, από την εμπειρία των Ασσυρίων. Δηλαδή υπήρχε ήδη στο νου του, στο Λέγκιν, πριν ακόμα γνωρίζει για το Auschwitz. Αυτός ήδη είχε πλάσει τη λέξη γενοκτονία πριν μάθει για το Auschwitz,
πριν μάθει ότι το δικό του σώμα το είχαν ξεκληρίσει οι Ναζί. Πριν. Τώρα, γι' αυτό επανέλθουμε στην αρχή που μιλούσε για αναγνώριση. Τα κράτη που έχουν υπογράψει τη σύμβαση για τη γενοκτονία. Επομένως, και αυτό τώρα πρέπει να το συζητήσουμε, και ειδικά με τον δάσκαλο. Δεν αναγνώρισε τη γενοκτονία μας αφού αναγνώρισε τη γενοκτονία. Αφού έχουν δεχτεί ότι υπάρχει γενοκτονία και ο νομικός ορισμός της γενοκτονίας πηγάζει από τη δική μας περίπτωση, αυτό δεν αποτελεί de facto αναγνώριση. Ερωτηματικό. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ερωτήσεις. Αυτό το ίδιο.